Έλα. Τι έγινε? Άνοιξε live, άνοιξε. Έχω live ανοιχτό. Ωραία, λοιπόν. Τρόμπα, είμαι εδώ στο σημείο που ήρθες και με χτύπησες. Δεν φωνάζω αστυνομία, δεν φωνάζω τίποτα. Έλα να σου κόψω το κεφάλι τσόγλα, ένα Αλβανέ μαλάκα. Γαμώ την Αλβανία σου, μπάσταρδε! Ποιος, Έλα να τελειώσουμε! Έλα εδώ! Ρε, Αρχίδι! Τι έγινε? Έλα Ηρέμησε. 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 Ο τρόπος ο προπονητής είναι νεκρός! Είναι νεκρός! Έλα εδώ! Ηρέμησε, ρε. Ηρέμησε. Δεν κάψω τη Θεσσαλονίκη, μαλάκα! Έλα εδώ! Έλα αρχίδι! Ηρέμησε. Αδερφάρα! Χρήστο, ηρέμησε. Χρήστο, Δεν κάνω αστυνομία, δεν κάνω κανένα! Χρήστο, ηρέμησε. Είσαι τελειωμένος! Χρήστο, Έλα ηρέμησε. εδώ! Χρήστο, ηρέμησε. Γάμω τη μάνα σου! Χρήστο, Γάμω την ηρέμησε. οικογένεια σου, Χρήστο, Κώστα Αλβανέ! Χρήστο, ηρέμησε. Γάμω την χώρα σου! Ηρέμησε, Χρήστο, Έλα ηρέμησε. εδώ! Τώρα! Δηλαδή τώρα περπατούσες και αυτός ήρθε με αμάξι, με μηχανή, με τα πόδια. Εγώ περπατούσα εδώ Ναι. και έτσι όπως ήμουν εγώ έρχεται εδώ και με βάλει σε μια μπουνιά. Τον είχες ξαναδεί εσύ ποτέ φατσικά? Είναι από το box που πηγαίνει γαμιόλα και όχι. Μη χαρακτηρίζεις. Μάγκες, γράψτε κάτω στα σχόλια αν πιστεύετε ότι είναι λάθος αυτό που έγινε.